Λοιπόν, τρίτη βράδυ σήμερα, μετά από την καταστροφή εδώ πέρα, όπου έφυγαν τα πάντα κάτω από την γραμμή στήριξης εδώ του Άρη και στη συνέχεια πέρασε και από το καθρέφτη από κάτω και φαίνεται σαν να έκανε ένα είδους support κάτω εδώ στα 167 στην Αφροδίτη, το οποίο πιστεύω κιόλας ότι μπορεί να είναι το τελευταίο support αυτής της ιστορίας προς το παρόν. Αυτό το οποίο θέλω να επισημάνω είναι ότι λέγαμε για αυτά τα χ, τα σημεία που τέμνονται, οι κόκκινες γραμμές, ότι αφού συμβούνε μετά ακολουθούν διάφορα δεινά, όπως ήταν και εδώ παραδείγματος χάρη και προηγουμένως. Αλλά αυτό το οποίο είδα τώρα και θέλω να προσθέσω είναι το εξής, ότι η συχνότητα του να γίνεται ένα τέτοιο χ από ένα πλανήτη και να περικλείεται ανάμεσα σε δύο άλλα χ από κάποια άλλη κίνηση, όπως ήταν εδώ πέρα που είχαμε δηλαδή το χ αυτό εδώ του Άρη, και αμέσως μετά είχαμε το χ της Αφροδίτης, το οποίο βοήθησε πάρα πολύ τόσο κοντά που ήταν να επιδεινώσει μια κατάσταση. Κάτι παρόμοιο το είδαμε εδώ, όταν αφού έγινε αυτό το χ, ή μάλλον άρχισε από εδώ, βλέπουμε το πρώτο χ το πράσινο εδώ, το δεύτερο το κόκκινο εδώ, το τρίτο το πράσινο πάει πάλι εδώ, τελικά το τέταρτο το πράσινο, και αυτό σωστά ήτανε, ή μάλλον εδώ θα λέγα καλύτερα, ενδιαμέσως έχει παίξει και αυτό. Όπως και να έχει, η αγορά προσπαθεί πάντοτε να βρεθεί κοντά σε αυτά τα σημεία, και όταν φαίνεται ότι όταν ξεκινάει μια κίνηση από εξαιτίας κάποιου χ, ένα επόμενο θα το εντείνει περισσότερο. Αυτά βέβαια είναι όλα θεωρητικά τελείως, για αυτό το πλέγμα πιστεύω ότι είναι καθαρά πειραματικό και δεν ξέρω αν έχει να πει και πολλά. Εδώ πέρα στην εικόνα την ημερήσια βλέπουμε άνοιξε με αυτό το gap πάνω στη γραμμή του Άρη. Αυτό το οποίο θέλω να προσθέσω είναι ότι το χθεσινό το βίντεο είχαμε λάθος στο πρόγραμμα και φαινόταν ότι αυτή η γραμμή της Αφροδίτη Δία είχε χτυπηθεί χτες ήδη, γιατί μας έδειχνε την μία μέρα μπροστά. Τέλος πάντων, αυτή η γραμμή εδώ, η οποία περιμέναμε ίσως να χτυπηθεί κανονικά σήμερα όταν ήταν εδώ κοντά, τελικά αποφάσισε να πάει στην άλλη άκρη, εδώ κάτω, και να χτυπηθεί, το οποίο τελικά δημιούργησε ένα σημείο που εδώ έγινε παιχνίδι με στο intraday, αφού καθησύχασε δηλαδή το κουνιαχτό μεταξύ αυτών εδώ των σημείων εδώ του Ποσειδώνα και του Δία και τελικά και του Ουρανού. Καλώς από εδώ κάτω η Αφροδίτη, ο Κρόνος, ο οποίος βρίσκεται στα 103-39. Αυτό το οποίο ήταν απίστευτο είναι, το οποίο θα το δούμε και στο πιο κοντινό, ότι εδώ αυτό έγινε στο τέρμα της συνεδρίας, ακριβώς όταν η Σελήνη έκανε 45 με τον Ουρανό, φρόντισε να πάει να τσεκάρει και τη γραμμή του Ουρανού ακριβέστατα. Όσον αφορά λοιπόν το κοντινότερο σχήμα, αφού καταλάγιασε το κουνιαχτό, δημιουργήθηκε εδώ μια εικόνα από ένα κανάλι το οποίο έπαιζε μεταξύ, εδώ είναι το ημίνι, το οποίο έπαιζε μεταξύ της Αφροδίτης και του ήλιου Ερμή εδώ. Αυτό το οποίο αντίστοιχα στο SPY ήταν παιχνίδι μεταξύ του ήλιου και του Ποσειδώνα, εδώ πάνω η άσπρη γραμμή που φαίνεται στην άκρη. Κάποια στιγμή όταν κατάφερα να το ξαναβάλω το σύστημα που δεν δούλευε και άρχισα να το φέρνω
στα ίσα του 2 ώρες πριν κλείσει η αγορά, είδα ότι ήταν εδώ, φαντάστηκα ότι μπορεί να μας κάνει να πάει εδώ, οπότε από εδώ να δίναμε μια εντολή για να πάμε εδώ πάνω. Αυτό δεν το έκανε, οπότε όταν έφτασε εδώ πέρα περίπου στο 38 άρχισα να σκέφτομαι ότι πρέπει να τη δώσουμε. Μέχρι να το αποφασίσω αυτή είχε ήδη πάει εδώ. Όταν έκανε τις βόλτες του εδώ πάνω και ήταν αντίστοιχα και στον Ποσειδώνα στα 43,75, δώσαμε μια εντολή για πώληση, την πήγαμε στα 38,75 ακριβώς, 5 πόντους. Εκεί πέρα βγήκαμε και εκείνη τη στιγμή φάνηκε καλό γιατί γύρισε. Δυστυχώς μετά βέβαια αυτό πήγε και κατέληξε εκεί που ήταν ο προορισμός του από την αρχή, που ήταν ο ουρανός με τον χρόνο, 10 λεπτά, ένα τέταρτο πριν τελειώσει η συνεδρίαση, και ακριβώς τη στιγμή όπου η σελήνη πέρναγε από εδώ πάνω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό επίσης. Τώρα σχετικά με τα μελιγενέστε, τα αστρολογικά τα είπαμε πάνω κάτω στα τηλέφωνα. Δεν έχω και πρόγραμμα εδώ πέρα μπροστά μου αστρολογικό για να σας δείξω κάτι. Αυτό είναι, όπως βλέπεις, dedicated μόνο τώρα για τους interactive brokers και για το βίντεο. Αυτό το οποίο άλλο σαν εικόνα έχουμε μπροστά μας είναι ότι στο, να δούμε αυτό ποιο είναι, όχι αυτό, στο SPY το ημερήσιο, η βασική αυτή τη στιγμή επιδίωξη είναι να κρατηθεί αυτή η γραμμή εδώ του χρόνου που λέγαμε και να αρχίσει ένα παιχνίδι όπου στην πρώτη φάση από όψεις δεν έχουμε πάρα πολλά πράγματα, έχουμε ορισμένα, και αυτά είναι να η Αφροδίτη με το 2 που έγινε σήμερα, το σημείο αυτό που λέγαμε ότι δεν πέρασε του Ερμή με τον ήλιο της προάλλες από την πάνω μεριά, το πέρασε από εδώ. Αυτά τα οποία έχουμε πολύ άμεσα, δηλαδή μιλάμε για αύριο και μεθαύριο, περισσότερο μεταξύ του αύριο και μεθαύριο παρά αύριο, τέλος πάντων εδώ, είναι δύο σημεία. Το ένα είναι η Αφροδίτη με τον Πλούτονα στα 103,89 και το άλλο εδώ είναι ποιος είναι, ο Ερμής με τον Βόρειο Δεσμό στα 104,69. Πέραν αυτών των δύο σημείων εδώ και ενός πιθανός support εδώ πέρα, δεν υπάρχει κάποια άλλη εικόνα. Αυτό το οποίο υπάρχει σαν γενικότερη εικόνα όμως είναι ότι η αγορά, από ό,τι βλέπουμε, παλεύει πάντοτε να βρεθεί σε κάποια κανάλια με πολλούς πλανήτες μέσα, και όταν από αυτά τα κανάλια αναγκαστικά φεύγει, βιάζεται κυριολεκτικά στο να βρεθεί στα επόμενα κανάλια, και αυτή η βιασύνη της μεταμορφώνεται σε μεγάλες πτώσεις ή ανόδους αντίστοιχα. Πως παραδείγματος χάρη από αυτό εδώ το κανάλι θέλησε, ή από αυτό το κανάλι θέλησε να βγει να πάει εδώ, έκανε ένα τέτοιο για να πάει, ή από εδώ για να πάει εκεί έκανε ένα τέτοιο για να πάει, και αντίστοιχα λοιπόν εδώ πέρα αποφάσισε να φύγει από αυτό το κανάλι, ήταν αρκετό για να πάει στο από κάτω. Φανταστήκαμε ότι εδώ θα μπορούσε να κρατηθεί λιγάκι πρωτού κάνει και την επόμενη κίνηση. Αυτό βλέπουμε εδώ, έκανε όλη αυτή την κίνηση, το οποίο δεν μπορεί κανείς να το αντιληφθεί και να το καταλάβει από τις γραμμές αυτές καθ' αυτές, πιστεύω, αλλά οι οποίες κατόπιν εορτής του δείχνουν πολύ ωραία σημεία, αλλά μπορεί να το αντιληφθεί από μια καλύτερη αστρολογική ανάλυση, η οποία πρέπει να είναι ενδελεχέστατη και μελετημένη, ειδικά αν θέλει κανείς να μην ακολουθεί μόνο το μηδεράλιο, αλλά να κάνει και κινήσεις οι οποίες να είναι κάπως πιο μακροπρόθεσμες. Αυτά λοιπόν, και θα τα πούμε σύντομα.